σούσι. Σου αρέσει το σούσι? Συμπτωματικά τρώγα χθες βράδυ, θέλω να σου πω, εκεί κοντά στα μέρη σου. Έτρωγες? Ναι, εντάξει, δεν είμαι και ιδιαίτερα φίλος. Εν πάση περιπτώσει, η κυρία Καλουτζόγλου Ειρήνη είναι σεφ εδώ. Γεια σας κύριε Καλουτζόγλου. Είναι η πρώτη Ελληνίδα στην ουσία που γνώρισε την κουλτούρα του σούσι στο Μιγιαζάκι. Πού είναι αυτό το Μιγιαζάκι? Καταρχάς, ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία. Το Μιγιαζάκι είναι στην Ιαπωνία, στην Νότια Ιαπωνία. Ωραία. Είστε τώρα εκεί? Όχι, τώρα έχω γυρίσει με στην Νότια Ιαπωνία πέρσι το καλοκαίρι. 3 μήνες. Είχατε πάει εκεί μάθατε την τέχνη, σωστά? Σωστά, ναι. Στη σχολή Οσούνο Σούσι. Μάλιστα. Είναι στην Αοσίμα, στο Μιγιαζάκι, ναι. Και αυτό τώρα που λέει εκεί πέρα στην μπλούζα σας τι λέει? Είναι τη σχολή, είναι το λόγο. Α, είναι το λόγο, λέει κάτι. Είναι το λόγο της σχολής. Είναι το Οσούνο Σούσι. Είναι ουσιαστικά το σου είναι από το καράτε. Α, μάλιστα. Και το σούσι είναι το σούσι. Τώρα εσείς να σας πω, πριν το μάτε ήσασταν να σας άρεσε το σούσι και πήγατε επί τούτου ή έτυχε και έκατσε? Γύρισα και έκανα αυτή την εξειδίκευση, γιατί είναι μια πολύ έξυπνη εξειδίκευση πάνω στο αντικείμενο μου που είναι η γαστρονομία. Ναι. Αρχικά. Επίσης, επειδή έχω καταγωγή από τη Μυτιλήνη και έχω γνωρίσει το ελληνικό σούσι. Τη Σαρδέλα, κανόνες. Ναι. Είμαστε και πατριώτες, να ξέρετε. Πατριώτησα με το Βαγγέλη. Ποιο χωριό? Από την Αγία Παρασκευή. Α, κοντά είμαστε, σχετικά κοντά. Πάνω στην Καλονή. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Το σούσι τώρα εγώ το έχω σάψει στο ψάρι. Ναι. Καλά το λέω ή βλακίες είναι και ζωντανό. Δεν ξέρω. Είναι και τα δύο. Είναι ζωντανό, δεν είναι σίγουρα. Είναι φρέσκο ψάρι. Είναι φρέσκο και... Ναι. Το οποίο έχει να κάνει με το σολομό, έχει να κάνει με διάφορα είδη ψαριών, έχει να κάνει με γαρίδες, με όστρακα. Αλλά πέρα από αυτά είναι η ιαπωνική γαστρονομία είναι πολύ περίτεχνη. Να ρωτήσω κάτι. Με τον Χρήστο τον Καλουτζόγλου έχεις κάποια συγγένεια? Είναι ο πατέρας μου. Α, πατέρας. Του πατέρας κόρ του Χρήστου είσαι? Ναι. Τι λες τώρα ρε? Μπράβο Χρήστο. Για φαντάσου. Μπράβο ρε. Μπράβο. Χαιρετίζω τα πολλά να του πεις. Λοιπόν, και από τα καλά παιδιά. Και από τα πολύ καλά παιδιά. Έτσι σου πολύ καλούς συναδέλφους. Έχεις τίποτα μπροστά σου εκεί? Έχεις τυλίξει τίποτα ψάρι άψτο? Έχω φτιάξει ένα πλατό, να σας δείξω. Ω Παναγιά μου. Τι είναι αυτά τώρα? Για εξήγησέ μας. Αποτελείται από χωσομάκι, από instant out roll, από φουτομάκι, από σασίμι, από νικίρι. Είναι τα βασικά που μου δείχνει. Σασίμι, άμα φας, έχεις πάει ποτέ σασίμι? Λίγο στη γλώσσα σου να βάλεις. Σασίμι. Λίγο παιδί. Όχι. Έχεις πεθάνει? Ειρήνη, πες μου κάτι σε παρακαλώ. Όχι, το wasabi είναι αυτό. Το wasabi είναι αυτό? Το σασίμι δεν είναι? Άντε και μου κάνεις το λοιπόν, μου παριστάνεις τον Ιδήμονα. Δεν τα ξέρω καλά. Άντα πάει πέρα. Ειρήνη, πες μου κάτι σε παρακαλώ. Είναι ο τρόπος κοπής φρέσκου ψαριού που είναι σκέτο φρέσκο ψάρι. Το πράσινο αυτό εκεί ήταν το wasabi που καίει. Το πράσινο αυτό που καίει εδώ είναι. Ναι, αυτό. Αχ, Παναγιά μου. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Εμένα που δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Πειράζει πρώτο, δεύτερο, το πήρα από κακό μάτι και μπορεί να βελτιωθεί. Δηλαδή. Εννοείται. Ναι, και είναι και έχει να κάνει πολύ με την ποιότητα του ψαριού που έχετε δοκιμάσει. Πού σε βρίσκουμε, αυτά τα πλατό που φτιάχνεις, πού τα βρίσκουμε, πού μαγειρεύεις κάπου, είσαι κάπου? Ναι, δουλεύω στην Γλυφάδα σε ένα μαγαζί. Κοντά σου. Να πεταχτούμε. Να πεταχτούμε, να πάμε δικό του Χρήστου κάτι. Θα το φτιάξουμε. Αυτά και τα τυλίγεις γύρω με φύκια. Με φύκια τα τυλίγεις. Συγγνώμη. Ναι, με τον όρι, ναι. Με τον όρι. Με τον όρι. Είναι το σερικό φύκι που τυλίγεις. Wasabi σε τον όρι. Πώς το πες? Θα έρθει ο Δημήτρης. Wasabi. Ναι, wasabi. Και λίγο καναπαϊδάκι. Πόσο καιρό θες να μάθεις την τέχνη? Το να μάθεις τέχνη με βάση τους ανθρώπους που μου μάθαν τη τέχνη εμένα, που μου δείξαν, που δεν μπορώ να την εξελίξω. Ο σεφ που είχα, που έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με την ασιατική, είναι Ιάπωνας εννοείται, απλά έχει δουλέψει πολλά με εστιατόρια με Μισελέν, το όνομα του είναι και ο Λασικασβόμι Ιουέντα. Έχει δουλέψει τουλάχιστον 10 χρόνια για να μπορεί να διδάξει